Κοίτα ταινιάρα που έχει τώρα να δούμε απόψε. Τι ταινιάρα, βρε Γιώργο, βάλε παίζει το καινούργιο τραγούδι της Βανδύ. Τι Βανδύ, ρε Έλενα, εδώ έχουμε ταινία να δούμε τώρα. Και γαμώ τις ταινίες, περιπέτεια. Καλώς αγαπάω και δεν πάω καλά. Παίζει. Δεν πας καλά, το ξέρω. Αλλά κάτσε να δούμε την ταινία τώρα. Γιώργο, τελείωνε. Εσύ δεν ήταν να πας έξω. Ήτανε, αλλά δεν θα πάω. Να πας να δω την ταινιούλα εγώ. Άτε. Δεν Μάσου. έχω ρούχα, Γιώργο, δεν έχω ρούχα. Δεν έχω έχεις ρούχα. ρούχα. Δεν ξέρω τι να βάλω. Δεν ξέρεις τι να βάλεις. Ναι. Θα σου πω εγώ, μην ανησυχείς. Θα σου βρω εγώ ροκαλάκια να τα βάλεις και να δω εγώ την ταινία. Θα με βοηθήσεις. Αμέ. Για πάμε μέσα. Πάμε. Αχ, Γιώργο, μου σε ευχαριστώ πάρα πολύ που θα με βοηθήσεις να διαλέξω ρούχα σήμερα. Εγώ για σένα, είσαι καλά, βρε. Για να δω την ταινία, μια χαρά. Αχ, τέλεια. Να σου Ωραία. πω, για να έχει λίγο ενδιαφέρον όμως Ναι. και να μην φορέσει πάλι τα ίδια, Ναι. θα πάω εγώ στην τουλάπα σου, Ναι. θα διαλέξω ρούχα, θα βάζω ένα στο χέρι μου το ένα στο άλλο και εσύ Μάλιστα. χωρίς να βλέπεις θα διαλέξεις την τύχη. Α, θα με κάνεις ωραία όμως, έτσι. Κούκλα θα σε κάνω, αρκεί να εμπιστευτείς λίγο το ένστικτό σου. Εντάξει, οκ. Για πάμε. Πάμε. Λοιπόν, Έλενα, πρώτη επιλογή, μπλούζα. Λοιπόν, Ωραία. έχω κάνει δύο πολύ ωραίες επιλογές από την καρδαρόπα σου. Ναι. Διάλεξε. Διαλέγω, έτσι. Ναι, είναι τέλεια και τα δύο μου βάση. Ωραία. Εντάξει. Αυτό. Τέλεια. Πάρα πολύ καλή επιλογή. Ωραία. Πάμε για παντελόνι. Πάμε. Παντελονάκι, έχω κάνει εξαιρετικές επιλογές. Για πάμε. Παντελόνι. Ναι. Εξαιρετικές Δεν βλέπεις, επιλογές. Όχι, δεν βλέπω. Λοιπόν, πάλι από εδώ θα διαλέξω. Αυτό, Αυτό. Μπράβο, ρε, Έλενα. Έχεις γούστο, ρε. Έχεις γούστο, μπράβο. Τέλεια. Λοιπόν, επειδή κάνει και λίγο κρύο αυτές τις μέρες, πρέπει να βάλεις και σακάκι. Πάλι έχω κάτι πολύ ωραίο για σένα. Σακάκι. Ναι. Αχ, τα λατρεύω. Για πάμε. Διαλεγώ. Βεβαίως. Αυτό. Άλλαξες λόγια τώρα. Ναι, άλλαξα. Είσαι τυχερή, πολύ τυχερή. Το έχεις. Και για να συμπληρώσουμε το στυλ, να μην βάλεις και ένα καπελάκι, έτσι, ωραίο σένιο. Τι άλλο, αφού ξέρεις το πάθος μου για τα πάμε. καπέλα. Διαλέγω, έτσι. Ναι. Αυτό. Φοβερή επιλογή. Μπράβο, Έλενα. Μπράβο. Συγχαρητήρια. Φοβερή επιλογή. Τέλεια. Έλενα, έκανες φοβερές επιλογές. Ένα έχω να σου πω. Ευχαριστώ. Να είσαι θεάρα. Πήγαινε τώρα να ντυθείς, να δεις το ωραίο αποτέλεσμα. Αχ, εντάξει, τέλεια. Πάω. Θες να έρθω να σε βοηθήσω? Να καθίσει εκεί που κάθεσαι. Καλά. Εντάξει. Για να πάω να δω τι είναι αυτά που επέλεξε ο Γιώργος. Γιώργο! Τι είναι αυτό που έχεις κάνει εδώ πέρα, πώς με έχεις κάνει έτσι? Είσαι. Τι λες καλέ, εγώ δεν βγαίνω έτσι έξω. Τι είναι αυτό που έχεις διαλέξει? Εγώ, εσύ το διάλεξες. Τελικά θα δω μαζί σου ταινία. Και πες το. Τι? Αυτό ήταν καλό. Ωραίο. Δεν Εγώ ήταν ξεπάω. καλό. Λοιπόν,